Τραβάει, βλέπει εδώ. Θέλει να δεις εδώ, να δεις. Όχι, είναι τραβάει ήδη. Βίντεο. Οκ. Εσείς θα δείτε αυτό που θα σας δείχνω. Εδώ πες το δοκιμικό. Κώστα, θες να βγάλεις το βίντεο, να κάνω τους κάλτσες. Πες το, Είναι βίντεο. Άστε, ξάπλωσε πίσω. Είδαμε, η αριστερή ορολαγόνια είναι... Εμένα τώρα. Η αριστερή ορολαγόνια είναι μπλοκαρισμένη. Δεν κάνει πίστια κλίση το λαγόνιο σε σχέση με τη δεξιά. Εντάξει. Είδαμε ότι από την αριστερή του μεριά ο ίδιος λέει ότι νιώθει μεγαλύτερη ανελαστικότητα στους γεωπνημαίους. Είδαμε ότι ο αριστερός απειοειδής δεν έχει μεγάλη συμπτωματολογία. Καταρχήν δοκιμάσαμε και δεν είχε συμψηλάφιση διαφορά από το δεξί. Παρ' όλα αυτά το χαλάρωσες όμως. Κάναμε μια χαλάρωση, αλλά η χαλάρωση του απειοειδή αριστερά δεν άλλαξε το φιξάρισμα στην ηρολαγόνια. Άρα η εικόνα της ηρολαγόνιας μέχρι στιγμής είναι η ίδια. Πάμε να δούμε τώρα αν παίζει ο δικέφαλος κάποιο ρόλο σε αυτή την ιστορία. Τι βλέπουμε τώρα. Βλέπουμε αυτό το πέλμα. Πάμε εδώ τώρα. Ας το ελεύθερο, Βασίλη. Βλέπουμε ότι η κίνηση του πέλματος αυτή έχει αυτή την εικόνα εδώ. Ενώ αυτό το πέλμα έχει μεγαλύτερη. Πάμε να δούμε τώρα την κεφάλι της περώνης. Βλέπουμε ότι η κεφάλι της περώνης έχει αυτή την κίνηση από εδώ. Και η κεφάλι της περώνης από εδώ μεγαλύτερη. Πάμε να δούμε αν θα βάλουμε και άλλο λαβράκι. Θέλω να μου πεις αν έχει διαφορά η ψηλάφιση εδώ με την ψηλάφιση από εδώ. Όχι τρομερή, αλλά είναι λίγο πιο επώδυνη. Λίγο πιο επώδυνη αριστερά. Αν ξεκινώσει, πώς θα το κάνω. Ωραία. Παίρνουμε τώρα να δούμε αν έχει κολλήσεις από εδώ. Άστο μου. Εδώ δεν μου δείχνει πολύ μεγάλη διαφορά. Αλλά μπορώ να δοκιμάσω να κάνω το πρώτο τεστ. Χειρισμός δεν είναι αυτό. Χειρισμός είναι αυτό, αλλά δεν μου βγάζει τίποτα. Λύγησε μου. Οπότε θέλω να δω αν άλλαξε αυτό, το οποίο δεν άλλαξε. Ξάπλωσε μπρούμητα. Όλο λαβράκι, αλλάξουμε και λίγο ψάρι. Ερώτηση. Αυτό είναι το ίδιο δεξιά και αριστερά. Ναι. Ωραία. Ας το ελεύθερο. Αυτό που κάνεις τώρα είναι το καλό το Το άκ είναι στο 90 μέσα. Ο αστράγαλος είναι μπλοκαρισμένος, Το πέλμα, όχι αστράγαλο. Το Πέλμα, κάποιο στάδιο. και το χειρισμό που έκανε, δεν έκανε αστράγαλο. Ναι, αλλά δεν είχε πρόβλημα και γι' αυτό δεν έκανε κράκ, αλλιώς θα έκανε. Για πες μας, Κώστα, τώρα τι κάνεις. Προσπαθώ να του κινήσω τα οστάρια στο πέλμα. Τα οστάρια. Στα ταρσού. Με τα ταρσία, τα οστά του ταρσού. Όχι, τα οστά του ταρσού. Γύρισαν άσκελα τώρα. Πάρτε το αμαξιαράκι, αν θέλετε. Εγώ παρατηρώ ότι εδώ έχει άλλη καμπύλη, ενώ εδώ είναι βουλιαγμένο. Το πόδι, το είχα χτυπήσει πολύ πιτσιρικάς, στην μπάλα και μου το έβαλε πρακτικός. Και δεν υπήρχαν τότε στα φάρσαλα γιατροί και... Μαντρότικους που άλλαξε. Το βλέπετε? Ναι. Ωραία. Χαλάρωσε. Ξάπλωσε πριν να δούμε την ορολαγόνια τώρα. Να δοκιμάσω λίγο καθιστός. Η Εδώ κίνηση που μου τώρα... κρατάσει. Η κίνηση Αυτό τώρα που είχες της πει πριν και μου- διαφορετική. Ναι, ήταν μπλοκαρισμένο. Ναι. Πρέπει να είσαι η ίδια, στην ίδια ευθεία όμως. Και κάτσε. Τώρα καλύτερα. Ωραία, ξάπλωσε πρόμητα. Ναι, σίγουρα. Αυτό μπορεί να είναι μια κακή τοποθέτηση από μεταλλουργία. Τι έγινε? Να βάλουμε και ένα μαξιλαράκι. Στα φάρσαλα. Μιλάμε δημοτικό, έτσι. Το πόδι πήγα σε πρακτικό. Σήκωσε μου τα πόδια. Ωραία. Ποιο πήγες στο Σουγιά. Στο Γιάννη το Σουγιά πήγες. Αυτό είναι καλό, γιατί πήρε. Όχι, καλός. Δεν υπήρχαν τίποτα. Τι έγινε? Χαλάρωσε? Και εντελώς χαλαρή. Την αισθάνομαι πολύ χαλαρή. Ναι. Όπα, κάτσε, sorry. Για να τα σας τώρα.
Αυτό που θα δείτε, πιθανώς, είναι να υπάρχει συμμετρία στην κίνηση δεξιά και αριστερά. Δηλαδή, αν η μία τη βλέπατε να έχει πολύ τζόγο, τώρα αυτή τώρα θα δείτε ότι δεν έχει αν το βλέπατε. Θα δείτε ότι αυτή μοιάζει με την άλλη. Ναι. Ενώ πριν είχε μεγάλη διαφορά. Ναι. Όταν εξομαλύνεται, μπορεί αυτή που κινεί το πολύ να ελαττωθεί και να ανοίξει τις αλληλείς. Η κίνηση της αριστερής που ήταν λιγότερη έγινε η ίδια με αυτή. Είναι ίδια με αυτή. Ή μειώθηκε λίγο και αυτή. Αυτή μειώθηκε λίγο. Μειώθηκε λίγο και έχουν η ίδια κίνηση τώρα. Έχουν την ίδια αίσθηση. Α, μειώθηκε. Λιγάκι ναι. Η μία αυξήθηκε, η άλλη μειώθηκε. Και ήρθαν στα ίδια. Αυτό πώς εξηγείται τώρα. Αλυσίδα όλα. Αλυσίδα. Δεν είχε καλή πρόσφαση στο πέλμα. Μεγάλη καμάρα. Δεν το ψάξαμε τόσο. Απλώς τι έγινε. Αυτό μπορεί να σου κάνει σύσπαση στο δικέφαλο. Κάνοντας σύσπαση στο δικέφαλο, τραβάει το σύνδεσμο και ο σύνδεσμος σου φιξάρει την ορολαγόνια. Οπότε βλέπεις πώς μπορείς να επηρεάσεις. Θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Για ξαναρίξε εσύ τώρα. Λέω, η σύσπαση, μάλλον η αλλαγή στην κίνηση στο πέλμα, τι κάνει, φιξάρει την κεφαλή της περώνης. Η κεφαλή της περώνης. Η κεφαλή. Ποιο από τα οστά φταίει. Έκανα γίνει και δεν το πήγα ένα-ένα. Θα μπορούσαμε να το δούμε. Και τώρα γύρισαν άσχερα λίγο. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα. Εντάξει, μετά δικέφαλο και μετά. Ο δικέφαλος μέσω του συνδέσμου θα κάνει κατευθείαν ορολαγόνιο ή θα γυρίσει το λαγόνιο σε πρόστιο. Για να μην μπλέκεται με αυτό. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Βλέπεις ότι εκεί δεν έχει κίνηση. Το λαγόνιο δεν το βρήκαμε εμείς. Το λαγόνιο δεν ερχόταν προς τα πίσω. Δεν έκανε οπίστια κλίση. Τώρα κάνεις καλύτερη κινητοποίηση, Ο ένα-ένα να δω τι κάνει. Κινητοποίηση θα κάνεις έτσι. Αυτό είναι το σκαπέλες. Ότι πας στο... Και συγκρίνω με την άλλη μεριά. Τέλος με αυτό. Την κάνω πολύ πιο αδρά, δεν πάω πολύ. Καταλαβαίνεις το κλικ-κλικ που κάνει. Ναι. Λίγξε τώρα να δεις. Κοιτάξτε τώρα πώς είναι ελεύθερο. Ας το ελεύθερο στο Βασίλη. Ναι. Ναι, το αισθάνομαι και εγώ τι Εντάξει. έχει πάρει. Οπότε μπορείς να δεις πώς αυτό σου επηρεάζει την ειρολογόνια, το πέλμα. Τώρα μπορείς να ξαναπαίξεις μπάλα. Τι χρωστάω για τρέπο. Ένα χαρτάκι του τέτοιου με πάει φύλλο. Εντάξει. Ναι, με διαφερμίες θα το